Καλησπέρα. Λοιπόν, σήμερα το βιντεάκι μας θα ξεκινήσει άλλη μια φορά από το αυτοκίνητο. Σάββατο σήμερα. Και είπαμε να ξεκινήσουμε, να πάμε εκτός από σούπερ, θα πάμε και στο DM. Είναι ένα... δεν θα το έλεγα σούπερ, γιατί εκτός από είδη τροφίμων έχει και άλλα πράγματα. Καλλυντικά, αρώματα, είδη υγιεινής, έχει πολλά και διάφορα. Θέλουμε δύο πραγματάκια, οπότε είπα να σας πάρω μαζί μου και στο DM. Ως συνήθως άλλη μια φορά εγώ σαν την τρελή που πάω έτσι, Χριστέ μου. Αλλά το κορίτσι μου σήμερα έχει κοτσιδάκια. Ξεκινήσαμε να πιάνουμε κοτσιδάκια. Και μπορώ να πω ότι για πρώτη φορά έκατσε μια χαρά, δεν το περίμενα. Εγώ περίμενα να κουνιέται, να προσπαθεί να δει, να σηκώνει το κεφάλι, να δει τι την κάνω. Γιατί στη βάφτιση αυτό έκανε. Ο παπάς πήγαινε να κόψει το μαλλί της και αυτή προσπαθούσε να δει, κουνούσε το κεφάλι να δει. Μέχρι που πήγε ο παπάς να κάνει πως τη δίνει το ψαλίδι, πήγε να το πάρει. Οπότε περίμενα κάτι τέτοιο σήμερα. Δεν κάναμε κάτι τέτοιο, ίσα ίσα μπορώ να πω ήταν η κυρία. Και τώρα που ετοιμαζόμασταν για να βγούμε, ξεκινάει να πάει περπατώντας τον μπαμπά της και κάνει και μια στάση στον καθρέφτη να κοιταχτεί το ψωνάκι της μαμάς. Κάθεται, χαζεύει και στον καθρέφτη, δεν μπορώ να πω. Αυτά για την ώρα, σας αφήνω και είμαστε καθοδόν για το DM. Να είμαστε! Φτάσαμε στο DM. Για πάμε να δούμε. Για να σε δούμε. Πώς σας φαίνεται την τρέλα κοτσίδου? Βάλαμε και το ωραίο μας το κοκαλάκι. Ναι. Βλέπετε, είμαστε στα αρώματα τώρα. Ο μπαμπάς μας θέλει να πάρει άρωμα. Και θα μας μάθουν όλοι τώρα. Μου πάνε, τι λέτε? Γεια! Γεια! Ήρθαμε και στο σούπερ, ήρθαμε στο 11, πήραμε για δύο πραγματάκια, τα περισσότερα τα βγήκα νωρίτερα και ψώνισα. Δεν έχει cheesecake. Cheesecake δεν έχει. Μίλκα με cheesecake. Η Λουλού σταθερές αξίες. Λουλούδι μου. Τζα. Ναι, να μας ακούσει όλο το σούπερ. Ναι. Είμαστε στα γλυκά, στις σοκολάτες, όπως βλέπετε. Και δεν ξέρουμε τι να πάρουμε. Ευγενία Μαρία. Γεια. Καλέ, περίμενες να πατήσω το κουμπί για να μου επιτεθείς? Να είμαστε, γυρίσαμε. Ναι, έχω εδώ και το μικρό καλικάντζαρο, όπως βλέπετε. Γεια! Γεια! Περπατήσαμε και μαγκέψαμε, πες. Ναι. Όπως βλέπετε, ηθικό να κμεότατον τα κοτσιδάκια μας. Έχουμε βγάλει μόνο το κλιψάκι γιατί, αχ, η πλάτη μου ξάπλωσε να κοιμηθεί, οπότε της το έβγαλα. Νομίζω πλέον θα με βλέπετε πιο συχνά σαν την τρελή με μαζεμένο μαλλί. Δεν είναι να τα αφήσουμε κάτω και ήδη το ότι το έχω κοτσίδα είναι επικίνδυνο. Η μικρή με τα τραβάει πάρα πολύ και βαίνουν τούφες. Τα λέμε τούφες. Όπως είπαμε, πήγαμε στα DM γιατί ο μπαμπάς μας ήθελε κολόνια. Και έχει πολύ ωραίες κολόνιες και οικονομικές, μπορώ να πω. Δηλαδή 10 ευρώ κολόνια, πάρα πολύ ωραία κολόνια, όχι αστεία. Μετά ήθελα να πάρω σαμπουάν και κρέμα για την μικρή, για μετά το μπάνιο κρεμούλα. Ναι, αλήθεια. Τζα. Αστέρι μου. Και ευκαιρία πήραμε και μπεμπιλίνα. Κάτσε καλέ, κάτσε.
Για να δούμε, είχα πάρει το Πενατέλ το σαμπουάν, αλλά δεν τρελάθηκα με τη μυρωδιά. Οπότε είπαμε να τα αλλάξουμε. Ναι, να, δείξει. Έλα. Εντάξει. Τρελοκότσιδου. Τρελοκότσιδου. Ναι, μην ξεχνιόμαστε. Οπότε ήταν ευκαιρία. Μετά πήγαμε και στο σούπερ. Πήγαμε στο 11. Δύο βασικά πράγματα και τα υπόλοιπα ήταν χαζομαρίτσες. Κάνα γλυκάκια, καμιά σοκολατίτσα, το ένα, το άλλο. Καταλαβαίνετε. Ναι. Βέβαια, εγώ έχω χάσει κάθε ευκαιρία, ελπίδα να πάρω κανένα κιλό, γιατί ζυγίστηκα και παραμένω στα κιλά που ήμουνα. Τουλάχιστον έφτασα τα κιλά που είχα πριν την εγκυμοσύνη. Γιατί ένα διάστημα το καλοκαίρι είχα πέσει και πιο κάτω. Αλλά έχασα κάθε ελπίδα να πάρουμε κανένα κιλό με τόσο που τρώμε εδώ πέρα και τόσα γλυκά, τόσα αλμυρά, τόσα δεν ξέρω εγώ τι. Περίμενα να έχω πάρει κανένα κιλό, αλλά τελικά τελείωσε. Η μόνη ελπίδα να πάρω εγώ κιλό είναι να ξανακάνω παιδί. Γιατί σε αυτήν είχαμε πάρει σχεδόν 30 κιλά. Είχα γίνει γιουβαρλάκι, σαν ρόδα από τρακτέρια χάρη σου. Ναι. Όχι το μαλλί, όχι το μαλλί. Ναι. Αυτά τα ολίγα. Όπως είπαμε. Τώρα ήρθαμε σπίτι. Κοιμήθηκε. Πρόλαβα, έκανα τις αυγόφετες της. Έφαγε αυγόφετες το κορίτσι. Σήμερα. Τι έφαγες εσύ? Αυγόφετες κάναμε μιαμ. Ναι, αυγόφετες. Τι κάνεις, Μαρή? Καλέ. Πολύ μάγκεψες. Περπατήσαμε και μαγκέψαμε. Έπαιξε μέσα με τον μπαμπά της. Τώρα έχει πόση ώρα είμαστε εδώ πέρα. Και με τυραννάει. Είδαμε και τη θεία μας τη Δέσποινα. Ναι. Μπράβο. Τι θες να κάνεις, τι? Θα πας να φωνάξεις τον μπαμπά? Πάνε να φωνάξεις τον μπαμπά. Μπράβο. Θα κάνεις μπράβο. Έχουμε δουλειά. Οπότε αυτά τα ολίγα ήταν τα σημερινά μας. Για αύριο τώρα δεν ξέρουμε αν θα πάμε καμιά βόλτα, θα δείξει, γιατί έχει αρκετό κρύο σήμερα, ενώ χθες και προχθές ήταν πιο καλά, είχε μαλακώσει αρκετά. Οπότε βλέποντας και κάνοντας, ναι, τι προσπαθείς να κάνεις? Μόνο οφθαλμή θα με κάνεις? Τι προσπαθείς? Αχ, τι τραβάμε. Δηλαδή τώρα για πείτε μου, τι προσπαθεί να κάνει? Κανόνισε να ακουστείς μέχρι το βίντεο. Καλέ. Μη. Κοπελιά, δεν μπορώ να κόψω τώρα το βίντεο, θα το χάσω όλο. Χριστέ μου. Τώρα άμα την τραβήξω κι εγώ τα δικά της τα κοτσίδια θα φταίω, δείτε εδώ κατάσταση. Όχι, δείτε εδώ κατάσταση και γελάει το μαϊμούνι. Καλέ. Τώρα να την τραβήξω κι εγώ τα δικά της τα κοτσίδια, για πείτε μου. Τώρα θα κάνουμε δημοσκόπηση. Μισό λεπτό. Γράψτε μου στα σχόλια. Τι να κάνω εγώ τώρα με αυτό το πράγμα που με έχει αφήσει? Δείτε εδώ κατάσταση. Δείτε εδώ τη δόλια, τι με έχει κάνει. Δείτε εδώ σαν την τρελή. Να την τραβήξω εγώ τα κοτσίδια της, ναι ή όχι? Πονηρή Αλεπού, πού πας? Για πείτε μου, γράψτε μου κάτω στα σχόλια όταν με κάνει έτσι. Τι να την κάνω? Αυτό δεν είναι κορίτσι, αυτό δεν είναι παιδί. Αυτό είναι καλικάντζαρος, ούτε αγόρι να ήτανε. Μην μπλέξεις σε καυγά κοριτσίστικο, θα μας τρέχουνε στα τμήματα, εγώ αυτό έχω να πω μόνο.
Τέλος πάντων, ο μαστροχαλαστής. Ο μαστροχαλαστής, τι ετοιμάζεσαι να κάνεις? Αυτά για σήμερα, όπως είπαμε, θα σας αφήσουμε. Να πάμε να ηρεμήσουμε σιγά σιγά, άμα ηρεμήσει. Άμα ηρεμήσει. Φεύγω. Μεταβολή. Τι θες? Τετάτα. Έλα εδώ. Έλα να πεις γεια σου τους φίλους μας. Έλα να κάνεις γεια σου τους φίλους μας. Έλα. Για να τους κλείσουμε. Μόλις θα κάνει πως πάει να τρέξει, πέφτουμε. Αυτά λοιπόν είπαμε. Θα σας αφήσουμε. Μπας και ηρεμήσει λίγο. Να βρούμε λίγο την ησυχία μας. Να κοιμηθεί. Ναι, τζα. Θα στείλεις φυλάκι. Κάνε εσύ. Άμα άρχισε από τώρα να μην θες αγκαλιά, την πατήσαμε. Όχι τίποτα άλλο, να ηρεμήσει και αυτή να φάνε κι εμείς, γιατί μπροστά της δεν. Καληνύχτα σε όλους, καλή συνέχεια, φιλάκια πολλά.